Μία όμορφη καλημέρα σε όλους. Καλό Σαββατοκύριακο και είμαι εδώ με αυτό το βίντεο να σου πω για κάτι άλλο. Σου μιλάω συχνά για το τρίπτυχο της επίπεδης κυλίτσας. Σωστή διατροφή, σωστή ενυδάτωση, σωστή υποστήριξη. Σήμερα όμως θέλω να σου θυμίσω κάτι εξίσου σημαντικό. Το τρίπτυχο της απαραίτητης φροντίδας του δέρματός μας. Και είναι τόσο απλό, αλλά τόσο καθοριστικό. Πρώτον, σωστός καθαρισμός. Δεύτερον, ενυδάτωση. Και τρίτον, αντιλιακή προστασία. Και θέλω να τονίσω κάτι. Η φροντίδα του προσώπου και του δέρματος δεν είναι μόνο για γυναίκες, είναι και για άνδρες. Όλοι χρειαζόμαστε αυτή την καθημερινή φροντίδα. Από εκεί και πέρα, εμπλουτίζουμε ανάλογα με τις ανάγκες μας. Και ξέρεις κάτι, έρχονται πολλά ακόμα δυνατά βοηθητικά βίντεο, οπότε ακολούθησέ με, γιατί έρχονται περισσότερα που θα σε βοηθήσουν να χτίσεις τη δική σου καθημερινή ρουτίνα φροντίδας.